Καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη συνέντευξη τύπου που διοργανώνουμε για να αναγγείλουμε την διοργάνωση του δευτέρου νυχτερινού ημιμαραθωνίου στην πόλη μας, στο Δήμο μας. Θα γίνει στις 19 Οκτωβρίου, απλώς επειδή θεωρούμε ότι είναι μια πολύ μεγάλη, πολύ σημαντική διοργάνωση για την πόλη μας. Αυτή η συνέντευξη τύπου θα έπρεπε να γίνει αρκετά νωρίτερα, ώστε από τη μια πλευρά να γνωρίσετε εσείς που είστε υπεύθυνοι για την ενημέρωση των συμπολιτών μας για το τι γίνεται, αλλά από την άλλη πλευρά και οι συμπολίτες μας να ενημερωθούν για αυτήν την τόσο σημαντική, ενδιαφέρουσα και νομίζω και ευχάριστη διοργάνωση και να είναι όσο δυνατόν περισσότεροι κοντά μας. Είναι κάτι που γίνεται μέσα στην πόλη, για την πόλη και για πολλούς συμπολίτες μας, οι οποίοι σήμερα με κάποιο τρόπο, και θα δείτε με ποιο, αντιπροσωπεύονται μέσα από αυτή την προσπάθεια. Για μας είναι πολύ μεγάλη χαρά το ότι πολλοί φορείς της πόλης βρίσκονται μαζί για να κάνουν αυτή την τόσο όμορφη διοργάνωση. Είχαμε τη χαρά και φέτος και πέρσι να είμαστε σε αυτές τις εκδηλώσεις, να δούμε ότι ήταν πολλοί συμπολίτες μας και επισκέπτες δίπλα μας, τρέξαν, και το κυριότερο ότι όλοι φύγανε ευχαριστημένοι, με ένα πλατή χαμόγελο, συμμετέχοντας σε κάτι που ίσως είναι πρωτόγνωρο για την πόλη μας. Η πόλη να κατακτιέται με ένα διαφορετικό τρόπο, να την τρέξουμε είτε με τα πόδια μας είτε με ποδήλατο, όπως τις προηγούμενες μέρες. Είναι προσπάθειες στις οποίες η διοίκησή μας επιμένει ιδιαίτερα, δίνει ιδιαίτερο βάρος, αλλά σε καμιά περίπτωση αυτά δεν μπορούσαμε να τα καταφέρουμε αν δεν είχαμε δίπλα μας συμπαραστάτες, άλλους φορείς όπως είναι το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, φορείς, σωματεία όπως είναι ο Τρίτονας, θα σας μιλήσουν αργότερα οι εκπρόσωποι αυτών, αλλά επίσης χαιρόμαστε ιδιαίτερα που σήμερα έχουμε εκπροσώπους από μη κυβερνητικές οργανώσεις, από συλλόγους, όπως ο κύριος Γεωργιάδης, η κυρία Δούμπη και οι υπόλοιποι συνεργάτες που θα σας μιλήσουν μετά, άνθρωποι που κάθε μέρα αγωνίζονται με πολλές αντιξότητες για τα παιδιά, για συμπολίτες μας που έχουν ιδιαίτερες ανάγκες, και μέσα από αυτές τις εκδηλώσεις, οι οποίες κάποιοι θα χαρούμε, κάποιοι θα θλιθούμε, κάποιοι άλλοι θα ωφεληθούν, γιατί μέσα από αυτή την ευκαιρία θα προβληθεί η προσπάθεια που γίνεται, οι ανάγκες που υπάρχουν και ότι και όλοι αυτοί βρίσκονται δίπλα μας και απαρτίζουν ουσιαστικά την πόλη και την κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Να πω λίγα πράγματα στην αρχή. Νομίζω ότι τα περισσότερα θα σας τα πει ο κύριος Δρόσος. Ο μαραθώνιος, όπως σας είπα, θα γίνει στις 19 Οκτωβρίου. Αυτός είναι ένας αγωνιστικός αγώνισμα, αλλά συγχρόνως θα γίνει και ένας λαϊκός νυχτερινός δρόμος. Ο μεν ημιμαραθώνιος είναι, το λέει και η λέξη, είναι μισός μαραθώνιος. Ο δε νυχτερινός μαραθώνιος για τους ημιμαραθώνιους λαϊκός δρόμος, ας πούμε, για τους συμπολίτες μας, θα είναι μια διαδρομή 5 χιλιόμετρων, μια διαδρομή που λίγο πολύ μπορούμε να την κάνουμε οι περισσότεροι από εμάς. Θα χαρώ πάρα πολύ. Πέρσι είχαμε 3.240 συμμετέχοντες στο νυχτερινό ημιμαραθώνιο. Φέτος ελπίζω να είναι πολύ περισσότεροι. Θα χαρούμε πολύ να υπάρχει ένα διαχώρητο και αυτόν τον αριθμό να τον αυξήσουμε, αν όχι να τον πολλαπλασιάσουμε. 11.500 συμμετέχοντες είχαμε στον μαραθώνιο της 21ης Απριλίου φέτος, το 2013, που και αυτό ήταν ένα ρεκόρ. Να δώσω από πριν συγχαρητήρια σε όλους όσους δουλεύουν και κοπιάζουν, πολλοί από αυτούς και σε εθελοντική βάση, οι περισσότεροι μάλλον σε εθελοντική βάση, και να σας πω ότι η πόλη μας θα δουλέψει τις επόμενες μέρες για την επιτυχή διοργάνωση αυτού του τόσο σημαντικού αγώνα που γίνεται σε πολλές πόλεις στον κόσμο, και που θέλω να πιστεύω ότι η Θεσσαλονίκη θα είναι πρωτοπόρα και θα ξέρουν όλοι ότι στην πόλη της Θεσσαλονίκης γίνονται τέτοιες διοργανώσεις. Να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ πέρα. Εγώ δεν είμαι με την ιδιότητα του Διευθυντή του Υπουργού Μακεδονίας και Θράκης. Παράλληλα είμαι γραμματέας της Οργανωτικής Επιτροπής και μέλος και γραμματέας του Συλλόγου
ΜΕΑΣ Τρίτων που διοργανώνει τον μαραθώνιο και τον ημιμαραθώνιο. Άρα, αφήστε την ιδιότητα που είπα αντιδήμαρχος, τώρα έρχομαι σαν γραμματέας της Οργανωτικής Επιτροπής. Είμαι ο Ποδιώτης ο Γιάννης. Έχω τη χαρά τα τελευταία 3-4 χρόνια να συμμετέχω στις διοργανώσεις του μαραθωνίου και από πέρσι στην διοργάνωση του πρώτου ημιμαραθώνιου, που δεν σας το κρύβω, είχαμε την αγωνία για το πώς θα πάει. Είναι το πρώτο εγχείρημα που γίνεται στην Ελλάδα να γίνεται νυχτερινός αγώνας δρόμου και φυσικά είμαστε στην ευχάριστη θέση να τον κάνουμε στην πιο ωραία πόλη, όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά κατά τη γνώμη μου των Βαλκανίων, όπου έχουμε ένα μεγάλο παραλιακό μέτωπο, έχουμε πολύ ωραίους δρόμους και για όσους δεν το ζήσαν πέρσι θα πρέπει να το ζήσουν σήμερα, με τη δύση του ηλίου να τρέχουν χιλιάδες άνθρωποι από το Λευκό Πύργο, να έρχονται από το Δημαρχείο, Χάνθ, Τσιμισκή, δικαστήρια, η διαδρομή φαίνεται ακριβώς στο site. Άρα είναι από τη φύση του πολύ ελκυστικός αγώνας. Και να το ξέρετε, δεν είναι ένας αγώνας όπου κυνηγάμε χρόνους, ρεκόρ κλπ. Είναι μια διοργάνωση, ένας αγώνας όπου κατεβαίνουν άνθρωποι όλων των ηλικιών, από παιδιά μικρά μέχρι και γέροντες, και έχουν τη χαρά να περπατάνε γρήγορα έστω τα 5 χιλιόμετρα ή να τρέχουν έτσι πιο αγωνιστικά για τα 21 χιλιόμετρα. Φυσικά δεν θα γινόταν αυτός ο αγώνας αν δεν είχαμε την αμέριστη συμπαράσταση του Δήμου Θεσσαλονίκης, που από την πρώτη στιγμή μας συμπαραστάθηκε και μας βοήθησε και είναι πάντα κοντά μας σε ό,τι χρειαστεί. Μην φαντάζεστε ότι ένας τέτοιος αγώνας αποφασίζεται να γίνει και σε 2-3 μέρες τον κάνουμε. Είναι μια δουλειά που διαρκεί όλο τον χρόνο. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή τεχνική και οργανωτική επιτροπή που δουλεύει για μήνες και έχουμε συνεργασία με δεκάδες φορείς για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτόν τον αγώνα. Οπότε είναι μια συνδιοργάνωση του Δήμου Θεσσαλονίκης με τον Αθλητικό Σύλλογο ΜΕΑΣ Τρίτων και έχει ενταχθεί μάλιστα και ο φετινός αγώνας στο πρόγραμμα εκδηλώσεων Θεσσαλονίκη Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας 2014 και φανταστείτε του χρόνου ο τρίτος νυχτερινός πόσο πιο ωραίος θα είναι και από το δεύτερο. Είναι υπό την αιγίδα του ΣΕΓΑΣ και της ΕΙΜΣ, της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Μαραθωνίων. Έχουμε πάρα πολλούς θεσμικούς φορείς και υποστηρικτές, όπως είναι το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων, το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού μέσω της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, το Υπουργείο Τουρισμού μέσω του ΕΟΤ, Υπουργείο Υγείας, Υπουργείο Εξωτερικών για διάφορα θέματα, Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, φυσικά Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Θεσσαλονίκης, Διεύθυνση Τροχέας Θεσσαλονίκης. Πρέπει να κλείσουν όλοι οι δρόμοι για κάποιες ώρες. Επίσης, έχουμε την υποστήριξη αρκετών άλλων φορέων, όπως είναι το Καφτατζόγλιο Στάδιο, το Ολυμπιακό Μουσείο, ο ΣΕΓΑΣ Θεσσαλονίκης. Δεν χρειάζεται να τα αναφέρω όλα. Και φυσικά έχουμε, και ίσως είναι και ένα από τα πιο σημαντικά, έχουμε πολλούς συνεργαζόμενους κοινωνικούς φορείς. Σε αυτούς τους φορείς θα σταθούμε αργότερα. Κάποιοι θα έχουν την ευκαιρία να πούν και 2-3 πράγματα. Είναι η ΕΛΕΠΑΠ, είναι το παιδικό χωριό ΣΟΣ Πλαγιαρίου, ο Δεσμός, ο Σύλλογος Συνδρόμου Down Ελλάδος, η Λάμψη, η Μέλισσα και η Α21. Κάποια έσοδα του αγώνα, με κάποια διαδικασία που ακολουθείται και την ξέρουν οι κοινωνικοί φορείς, κάποια έσοδα του αγώνα θα πάνε για την υποστήριξη αυτών των συλλόγων. Και οι οποίοι σύλλογοι, τώρα οργανώσεις να τις πω έτσι, ευαισθητοποιούν δεκάδες χιλιάδες συμπολίτες για να μπορέσουν και να συμμετέχουν στον αγώνα, αλλά παράλληλα να προσφέρουν έμεσα και χρήματα για τους ιδιαίτερους σκοπούς που γίνεται. Πέρσι στον πρώτο αγώνα περάσαμε τις 3.200 συμμετοχές. Μέχρι στιγμής οι εγγραφές είναι πολύ ενθαρρυντικές. Πιστεύουμε ότι θα περάσουμε τις 8.000 συμμετέχοντες. Δεν θέλω να πω για μεγαλύτερο νούμερο, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να φτάσουμε και τις 10.000. Δηλαδή σχεδόν τριπλάσιο αριθμό από τον περσινό. Και επίσης, εκτός από το Δήμο Θεσσαλονίκης, φυσικά υπάρχουν κάποιοι επίσημοι υποστηρικτές και επίσημοι προμηθευτές που τους βλέπετε. Έχουμε τη WIND, η οποία τα τελευταία χρόνια στηρίζει τις διοργανώσεις. Έχουμε τη Sport 2000 που μας εφοδιάζει με τον αθλητικό εξοπλισμό, τη Lucozade για τα ισοτονικά ποτά, ο Μασούτης που χορηγεί κάποια είδη για τους δρομείς, τη DHL Express, η οποία διακινεί όλο το υλικό του αγώνα σε όλες τις εκθέσεις και τους μαραθώνιους σε όλο τον κόσμο. Θέλουμε να κάνουμε αυτή τη διοργάνωση γνωστή σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο εδώ, και δεν είναι τυχαίο που έρχονται από όλα τα μέρη του κόσμου δρομείς να τρέξουν βασικά στο μαραθώνιο, αλλά σιγά σιγά και στον ημιμαραθώνιο που θα τον μάθουν. Έχουμε επίσης για πρώτη φορά την υποστήριξη της ΕΙΑΘ, η οποία θα καλύψει ένα μέρος των εξόδων της διοργάνωσης. Και έχουμε και επίσημους προμηθευτές, την MLS, τον Αδαμίδη, τη Ντόλ, την Honeybee, την Performance Store και τα Φυτόρια Βασιλιάδη. Όπως βλέπετε, οι περισσότεροι είναι της Θεσσαλονίκης. Θέλουμε να έχουμε μια διάσταση τοπική εδώ πέρα, επιχειρήσεις της πόλης να στηρίζουν μια διοργάνωση της πόλης. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές.
Ο κύριος Χριστόπουλος, που είναι ο Γενικός Διευθυντής της διοργάνωσης, θα μπορέσει να σας πει κάποια πράγματα πιο αναλυτικά, αλλά εγώ ήθελα να σας βάλω το πλαίσιο να καταλάβετε ότι δεν είναι ένας απλός αγώνας που θα διαρκέσει κάποιες ώρες, είναι μια μεγάλη διοργάνωση που βγάζει την πόλη μας προς τα έξω, πράγμα που το έχει ανάγκη. Καλημέρα και από μένα. Ήδη ο κύριος Ζέρας και ο κύριος Ποδιώτης τα είπαν όλα και μάλιστα πάρα πολύ ωραία και εύγλωτα. Εγώ πιο πολύ θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας, αλλά θα πω και πρώτα 2 λόγια. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί η πόλη. Λέγομαι Δρόσος Χριστόπουλος, είμαι ο Γενικός Διευθυντής της διοργάνωσης και προπονητής Στίβου. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος διότι η πόλη μας απέκτησε πλέον και έγιναν ήδη θεσμοί 2 πολύ μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις. Ο Διεθνής Μαραθώνιος Μέγας Αλέξανδρος, που είναι η ιερινή γιορτή της πόλης μας, όπως λέει ο Δήμαρχός μας, και ο Διεθνής Νυχτερινός Ημιμαραθώνιος της Θεσσαλονίκης, που είναι η φθινοπορεινή της γιορτή. Κάθε 6 μήνες λοιπόν η πόλη μας έχει τη χαρά να έχει αυτές τις 2 διοργανώσεις που μόνο καλό κάνουν. Σκοπός όλων όσων συμμετέχουν, και είναι πάρα πολλοί αυτοί και η συντριπτική τους πλειοψηφία είναι εθελοντές, είναι ένας. Πρώτον, να δείξουν τη χαρά του αθλητισμού στα μικρά παιδιά, φέρνοντας καλούς αθλητές, έτσι ώστε να τα στρέψουμε προς τον αθλητισμό, να θαυμάσουν το υψηλό επίπεδο ανταγωνισμού και τα παιδιά αυτά να τα στρέψουμε στον αθλητισμό για να μην πάνε αλλού. Και δεύτερον, να κατεβάσουμε όλες τις ηλικίες στο δρόμο για να γλιτώσουν από τις επισκέψεις στα φαρμακεία. Γιατί οι εμπειρίες μας όλα αυτά τα χρόνια είναι, η εμπειρία μας και οι συνεντεύξεις που παίρνουμε από πάρα πολλούς δρομείς ανώνυμους, είναι ότι ειδικά για περιπτώσεις πίεσης και ζαχάρου έχουν ρυθμίσει τον οργανισμό τους μέσα από το τρέξιμο, μέσα από τη συμμετοχή τους στους δρόμους υγείας και έχουν πετάξει τα χάπια. Έχουμε ιδιαίτερη χαρά, βλέπουμε με ιδιαίτερη χαρά τον κύριο Παναγιώτη, που είναι γεννημένος στις 22 Οκτώβρου του 1929, να τερματίζει και μάλιστα να πανηγυρίζει για το ρεκόρ που έκανε φορώντας το ηλεκτρονικό του τσιπάκι. Έχουμε ιδιαίτερη χαρά που παιδιά που δεν έχουν το φως τους, αλλά που λένε ότι επειδή ασχολούνται με αυτό το πράγμα ζουνε και βλέπουν καλύτερα από εμάς, να τερματίζουν και να χαίρονται. Και ένα σωρό άλλες περιπτώσεις που η κάθε μία είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Παράλληλα, έχουμε επίσης πολύ μεγάλη χαρά γιατί δείχνουμε το δρόμο στο συνεργασία μεταξύ μας. Στα χρόνια που ζούμε, ο αθλητισμός είναι μια διέξοδος, να περνάμε καλά. Αλλά παράλληλα, αυτές οι διοργανώσεις μας κάνουν να μαθαίνουμε να συνεργαζόμαστε. Η κοινωνική ευθύνη της διοργάνωσης, με τα 7 εξαιρετικά ιδρύματα που συνεργάζεται, που τα υποστηρίζει και την υποστηρίζουν, προσφέρει σε ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες πάρα πολλά ωφέλη. Και αυτό ίσως είναι το μεγάλο μας κατόρθωμα. Πέρα από τα παιδάκια που βλέπουν τους πρωταθλητές και γίνονται αθλητές, πέρα από τους μεγάλους που συμμετέχουν σε δρόμους υγείας και χαίρονται και βελτιώνουν την υγεία τους, κάνουμε και κοινωνική ευθύνη με εξαιρετικά αποτελέσματα. Εγώ λέγομαι Γεωργιάδης Θεοδόσης. Είμαι εκπρόσωπος του Συλλόγου Συνδρόμου Down Ελλάδας με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Και θα θέλαμε καταρχήν να ευχαριστήσουμε την Οργανωτική Επιτροπή και όλους αυτούς που βοηθούν σε αυτό το event, σε αυτούς τους δύσκολους οικονομικά καιρούς που είμαστε, γιατί είμαστε εμείς ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο και έχουμε ιδρυθεί εδώ και 23 με 24 χρόνια περίπου στην πόλη της Θεσσαλονίκης και έχουμε μέλη από όλη σχεδόν την ελληνική επικράτεια. Ο ρόλος μας είναι συμβουλευτικός. Συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο, με τα περισσότερα τμήματα του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ιδιαίτερα με το ΤΕΦΑ. Τα παιδιά μας κάνουν γυμναστική για συγκεκριμένους λόγους του συνδρόμου Down που έχουν. Δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε που συμμετείχαμε στο νεαρινό μαραθώνιο της κοινωνικής ευθύνης, όπως λένε, των 1000 μέτρων. Ο ενθουσιασμός ήταν πάρα πολύ μεγάλος. Τρέξανε και τα δικά μας τα παιδιά και τα μέλη μας και οι φίλοι μας. Και τώρα πάμε για το δεύτερο το event του Οκτωβρίου, τον νυχτερινό ημιμαραθώνιο. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Οργανωτική Επιτροπή, τον κύριο Δρόσο και όλους αυτούς που συμμετέχουν και βοηθούν σε αυτό το μεγάλο γεγονός που θα λάβει χώρα τη νύχτα στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ λέγομαι Κουγιουμτζίδου Ζωγραφιά. Είμαι από το Σύλλογο Λάμψη. Ο Σύλλογος είναι σύλλογος γονέων παιδιών με νεοπλασματικές ασθένειες. Στη Λάμψη είμαστε όλοι γονείς που τα παιδιά μας έχουν προσβληθεί κάποια στιγμή από κακοήθες νόσημα. Και ο Σύλλογος μας βασίζεται στην εθελοντική εργασία των μελών του και στην υποστήριξη ευαισθητοποιημένων πολιτών και φορέων.
ο αγώνας του συλλόγου μας είναι να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την καλύτερη δυνατή ιατρική και ψυχοκοινωνική φροντίδα των παιδιών μας, να στηρίξουμε οικονομικά τις οικογένειές τους όταν το χρειάζονται, όταν έχουν σχέση με τις θεραπείες τους, στο εξωτερικό επεμβάσεις, μεταμοσχεύσεις, οι οποίες γίνονται μυελού των οστών και άλλες μεταμοσχεύσεις. Αυτό που ο βασικός μας στόχος είναι να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε έναν ξενώνα για να φιλοξενούνται οι γονείς οι οποίοι έρχονται από άλλες πόλεις, γιατί ο σύλλογός μας καλύπτει όλη τη Βόρεια Ελλάδα και ένα κομμάτι της Θεσσαλίας. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι τα τελευταία χρόνια ο σύλλογος αυτός έχει μια πολύ σημαντική προσφορά σε ό,τι αφορά το θέμα παιδικός καρκίνος. Μια σημαντική προσφορά είναι οι ανακαινήσεις οι οποίες έγιναν στα δύο παιδοογκολογικά της πόλης μας, στο Ιπποκράτιο και στο ΑΧΕΠΑ. Στο Ιπποκράτιο ήταν φορέας υλοποίησης μετά από δωρεά που έγινε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, και στο ΑΧΕΠΑ ανέλαβε εξ ολοκλήρου την ανακαίνιση μετά από δωρεά που έγινε από κληρονόμο του κυρίου Παντελάκη, του πρώην Προέδρου του ΠΑΟΚ. Επίσης, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ένας βασικός στόχος είναι να ευαισθητοποιήσουμε την κοινωνία μας πάνω σε θέματα που αφορούν τον παιδικό καρκίνο, να ενημερώσουμε τον κόσμο για τον παιδικό καρκίνο και να περάσουμε ένα ελπιδοφόρο μήνυμα, το οποίο είναι και το σύνθημά μας στο σύλλογό μας, ότι ο παιδικός καρκίνος σήμερα σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μπορεί να ιαθεί. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς και εμείς και τα παιδιά μας. Εμάς βέβαια πολλά παιδιά μας δεν μπορούν να συμμετέχουν γιατί είναι στα νοσοκομεία, αλλά μεταφέρω τις ευχαριστίες των γονέων, των παιδιών που νοσηλεύονται αυτή τη στιγμή μέσα στα παιδοογκολογικά μας, για την πρόσκληση συμμετοχής σε αυτή την σημαντική διοργάνωση της πόλης μας, την Οργανωτική Επιτροπή, τον κύριο Δρόσο. Σας ευχαριστούμε θερμά και εύχομαι πάντοτε έτσι να κάνετε τέτοιες διοργανώσεις, είναι πάρα πολύ σημαντικές για την πόλη μας. Σας ευχαριστώ. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε. Να συμπληρώσω αυτό που είπατε. Ναι. Πέρσι, 2 μέρες πριν την παρουσίαση του πρώτου νυχτερινού μαραθωνίου, στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου κάναμε μια πολύ όμορφη γιορτή. Εκεί βγάλαμε κάποιες περιπτώσεις εξαιρετικές ανθρώπων, των οποίων η ζωή άλλαξε από τη συμμετοχή τους στους δρόμους υγείας. Βγάλαμε λοιπόν ένα παιδί που οι γιατροί του δίνανε 20 μέρες ζωής. Τότε ήταν 20 χρονών. Είχε πάει μάλιστα ο τεχνικός μας διευθυντής ο Νίκος ο Χαλάτζης στο Θεαγένιο και του είχαν πει αυτό το πράγμα. Το παιδί βγήκε, άρχισε να περπατάει στο Καφτατζόγλιο, το περπατάει. 25 χρόνια μετά ζει και βασιλεύει και συμμετέχει και στους μαραθώνους και έχει τρέξει και στους 7 μαραθώνους της Μέγας Αλέξανδρος. Πετάχτηκε λοιπόν από τα έδρανα ο κύριος Βλάσης ο Γουγούσης, παλιός τέλεχος του Δήμου Θεσσαλονίκης και γιατρός, και είπε: αγόρι μου, έχεις δίκιο. Δεν είναι αυτό που λες, είναι απολύτως αληθές. Και μας προέδρεψε να μπούμε στα τάδε sites, στα τάδε μελέτες που έχουν γίνει ιατρικές, ότι η συμμετοχή στους δρόμους υγείας, δηλαδή η αερόβια άθληση και η θέληση, δείχνουν εξαιρετικά αποτελέσματα στη θεραπεία του καρκίνου. Και έχουμε και το ζωντανό παράδειγμα του ανθρώπου που ήταν εκεί και μας μίλησε για την ιστορία του. Μακάρι, λοιπόν, και συγκινήθηκαν όλοι. Τα παιδιά μας να γίνουν καλά και να συμμετέχουν και εκείνα. Το ευχόμαστε, αυτά να το πιστέψουμε. Θα ήθελα και εγώ να κάνω έτσι μια ιδιαίτερη αναφορά, παρότι το ανέφερα προηγουμένως και νομίζω ότι μίλησαν και οι υπόλοιποι συνεργάτες γι' αυτό, για τους εθελοντές μας. Έχουμε μια μεγάλη ομάδα εθελοντών, αφοσιωμένοι, οι οποίοι δουλεύουν εδώ και πολύ καιρό και για, και για αυτή τη διοργάνωση, αλλά και για πολλές άλλες διοργανώσεις που γίνονται. Θέλουμε ακόμα περισσότερους εθελοντές δίπλα μας. Είναι πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που γίνεται από τους εθελοντές. Όπως επίσης θέλουμε και κάνουμε ένα κάλεσμα σήμερα από εδώ, σε όλη την πόλη να συμμετέχει, στα μαγαζιά. Εκείνη τη μέρα η πόλη ας βγει προς τα έξω, ας βγει στους δρόμους αυτούς, τους τόσο όμορφους,
να βγει έξω και να χαρεί μαζί με τους αθλητές, μαζί με τους συμμετέχοντες, μαζί με αυτούς που βρίσκονται πίσω από όλη αυτή τη διοργάνωση, για να έχουμε μια γιορτή της πόλης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πέρα από το αγωνιστικό, πέρα από το εθελοντικό, είναι και μια μεγάλη γιορτή της πόλης. Και να συμπληρώσω αυτό που λέει ο κύριος Ζέρβας, πού θα βρει κάποιος τέτοια ευκαιρία? Να είναι μια άδεια πόλη Σαββατόβραδο, να τόσους ανθρώπους να χαίρονται και να μπορέσει να την διατρέξει. Η πόλη μας το φθινόπωρο, συνήθως τα τελευταία 17 χρόνια, μόνο 3 φορές είχε βροχή από την έρευνα που κάναμε, έχει πολύ καλό καιρό. Η ποιότητα του οδοστρώματος είναι καταπληκτική για δρόμους. Θα έρθουν πολύ καλοί αθλητές για να παίξουν να κάνουν ατομικά ρεκόρ. Πού θα βρουν τέτοια ευκαιρία να διασχίσουν όλη τη Τζιμισκή και όλη τη Λεωφόρο Νίκης 3 φορές οι μαραθωνοδρόμοι και 1 φορά οι πεντάριδες, και μάλιστα να χρονομετρηθούν σε μια άδεια πόλη που να είναι γεμάτη χαρά. Και ένας από τους συμβούλους της διοργάνωσής μας είναι και τεχνικός εκπρόσωπος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας σε τέτοιους αγώνες στο εξωτερικό. Έχει πάει λοιπόν σε τέτοιους αγώνες στο εξωτερικό και ο ίδιος μας λέει ότι είναι μια γιορτή. Ο κ. Ζέρβας έχει απόλυτο δίκιο, είναι στο χέρι μας να το κάνουμε πραγματική γιορτή. Πέρσι για πρώτη φορά όλοι όσοι συμμετείχαν ήταν ενθουσιασμένοι. Φέτος πιστεύω θα είναι πολύ καλύτερα. Σε λίγες ώρες, όπως είπε και ο Γιάννης ο Ποδιώτης, θα είναι εδώ πέρα 3, 5, 8.000 αθλητές μαζί με τους συνοδούς τους. Καταλαβαίνετε ότι εκείνη τη μέρα, εκείνες τις λίγες ώρες, θα κατέβει ένα μεγάλο κύμα ανθρώπων, αθλητών, συνοδών, συγγενών. Θα είναι πραγματικά μια μεγάλη ευκαιρία για την πόλη και να γιορτάσει, αλλά από την άλλη πλευρά να υποδεχθεί και αυτούς τους αθλητές, τους αγωνιζόμενους, τους εθελοντές δίπλα και να τους αγκαλιάσει και να γιορτάσουμε, έχοντας ακόμα και ένα πρόσθετο όφελος για την πόλη, ότι θα είναι κάποιες ώρες που μπορεί να ήταν νεκρές, μπορεί να ήταν με μια συγκεκριμένη κίνηση, θα είναι ένα μεγάλο όφελος για την πόλη εκείνες οι ώρες που θα προβληθεί όχι μόνο στην πόλη μας, αλλά φαντάζομαι ότι όλη η Ελλάδα, ίσως και ευρωπαϊκά δίκτυα, ευρωπαϊκές πόλεις, θα στρέψουν το βλέμμα τους στην πόλη της Θεσσαλονίκης, που θα γίνεται αυτή η διοργάνωση, για την οποία όλοι εμείς πασχίζουμε να έχει όσο το δυνατόν την καλύτερη οργάνωση, και νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε, και όπως και στις προηγούμενες τέτοιες προσπάθειες λάβαμε τα συγχαρητήρια για την τόσο επιτυχημένη τελική προσπάθεια. Αλλά νομίζω ότι πολλά είπαμε. Στο κάτω-κάτω να δείξουμε ότι δεν το βάζουμε κάτω. Χαιρόμαστε. Αλλήμον, πολλοί λένε προβλήματα. Το ξέρουμε τα προβλήματα. Και εμείς απαντάμε με αυτό το πράγμα, με τη διασκέδαση. Δηλαδή πρέπει να δώσουμε στον κόσμο τη δυνατότητα να διασκεδάσει. Και να δείξουμε και στο εξωτερικό ότι ξέρουμε από μόνοι μας να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματά μας με τον καλύτερο τρόπο. Περιμένουμε τουλάχιστον τα διπλάσια άτομα από πέρσι. Ήδη έχουμε ξεπεράσει 2.500 ατομικές εγγραφές και περιμένουμε τώρα τις ομάδες. Που θα είναι οι ομάδες, οι οργανωμένες ομάδες, οι ομάδες του Συλλόγου Δρομέων Υγείας, που οι σύλλογοι είναι πολύ ευχαριστώ αυτό, ξεφυτρώνουν σαν τα μανιτάρια σε όλη την Ελλάδα οι Σύλλογοι Δρομέων Υγείας. Και περιμένουμε φυσικά και τις ομαδικές των 7 ιδρυμάτων που μας υποστηρίζουν, όπως και των 2 άλλων φορέων, του Πανεπιστημιακού Γυμναστηρίου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και του Ολυμπιακού Μουσείου. Τα 7 λοιπόν ιδρύματα, μαζί με τους άλλους 2 κοινωνικούς φορείς, τους 9 δηλαδή συνόλου, θα κάνουν και αυτοί οι ομάδες. Οπότε έχουμε βάσιμες ενδείξεις ότι θα έχουμε τουλάχιστον το διπλάσιο αριθμό από πέρσι. Τουλάχιστον 5.500 με 6.000, και από εκεί και πέρα κανένας δεν ξέρει. Δεύτερη φορά γίνεται, είναι μωρό ακόμα αυτή η διοργάνωσή μας. Εδώ ο Μέγας Αλέξανδρος είναι ακόμα μωρό, 8 χρονών. Και μετά από 8 χρόνια κατεβάσαμε 11.500 άτομα στον δρόμο. Αυτό είναι μεγάλη επιτυχία της πόλης και των φορέων και όλων αυτών που στηρίζουν αυτή τη διοργάνωση. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Εγώ είπα ένα νούμερο περίπου 8.000 υπολογίζουμε, γιατί πέρσι 3.200 άτομα ήταν την Κυριακή. Ο αγώνας είναι Κυριακή, φέτος γίνεται Σάββατο. Και το Σάββατο είναι έτσι πιο ελκυστικό για πολλούς να έρθουν, ειδικά από την περιφέρεια, για να τρέξουν. Από όλη τη Μακεδονία δεν μπορούν να έρθουν Κυριακή, αλλά Σάββατο θα έρθουν πολλοί. Οπότε εγώ πιστεύω το διπλάσιο θα το ξεπεράσουμε. Υπάρχει το ελάχιστο αντίτιμο που υπάρχει διοργάνωση στην Ελλάδα και φυσικά στο εξωτερικό. Οι δρομείς δίνουν 15 ευρώ για να κάνουν τον ημιμαραθώνιο και 10 ευρώ για να κάνουν το πεντάρι. Αν είναι μέσω ομάδων, δίνουν 10 ευρώ για τον ημιμαραθώνιο και 5 για το πεντάρι. Αρκεί να σας πω ότι αν χαθεί ένα τσιπάκι από αυτόν τον άνθρωπο που θα κάνει 5 χιλιόμετρα, μας κοστίζει περισσότερο από αυτό που δίνει, 5,7. Παρ' όλα αυτά, για κάθε δρομέα που τερματίζει υπό τη σημαία κάποιου ιδρύματος, παίρνει το ίδρυμα 5 ευρώ. Δηλαδή, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι ένα σημαντικό ποσό που θα πάρει. Στην ουσία, δηλαδή, μοιραζόμαστε μέσα εισαγωγικά τα χρήματα αυτά, η διοργάνωση με τα ιδρύματα, και εμείς πρέπει να καλύψουμε τώρα όλα τα έξοδα, και ευτυχώς έχουμε τους υποστηρικτές.
Δεν γίνεται όμως να κάνουμε κάτι άλλο, διότι οι μέρες που ζούμε είναι πολύ δύσκολες και δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση από τον κόσμο να δώσει περισσότερα χρήματα. Κάνουμε εμείς προσπάθειες να βρούμε. Οι υποστηρικτές δεν δίνουν χρήματα, ό,τι προμηθευτούν υλικά. Είναι δηλαδή οι παροχές έμεσες. Τα μοναδικά έσοδα είναι από τις συμμετοχές των αθλητών, των δρομένων γενικώς. Και εμείς φροντίζουμε από τους υποστηρικτές να βρίσκουμε αυτά που χρειαζόμαστε. Και επειδή έχουμε τη χαρά να έχουμε 2 διοργανώσεις, δεν κάνουμε διπλά έξοδα για τις 2 διοργανώσεις. Δηλαδή η ίδια ψίδα είναι του μαραθωνίου και του ημιμαραθωνίου. Απλά την δίνουμε ένα ψίδα. Έχουμε πάρα πολλούς εθελοντές. Στηριζόμαστε πάρα πολύ, όπως είπε ο Κώστας ο Ζέρβας, στον εθελοντισμό. Είναι το πολύ μεγάλο μας καμάρι αυτό. Και θα θέλαμε να έρθετε και μια επίσκεψη στα κεντρικά γραφεία για να δείτε με τι όρεξη και τι διάθεση δουλεύουν όλα τα παιδιά εκεί. Θα ήταν χαρά μας να σας δούμε και από εκεί. Θα έχουμε τη χαρά να έχουμε και μια αντίστοιχη συνέντευξη τύπου λίγες μέρες πριν από τον αγώνα για να σας δώσουμε τα τελικά στοιχεία για τη διοργάνωση. Για θα είμαστε έτοιμοι να σας πούμε και ποιοι θα είναι οι καλοί αθλητές που θα μας τιμήσουν, πόσοι θα είναι οι αθλητές, κάποια άλλα ιδιαίτερα. Παράλληλα, προγραμματίζουμε και κάποιες εκδηλώσεις που δεν μπορούμε να σας τις πούμε γιατί είναι τώρα στο στάδιο που προγραμματίζονται. Αυτή η συνέντευξη τύπου ήταν μια γνωριμία 1 μήνα περίπου πριν με το γεγονός αυτό με το event για να το μάθει περισσότερος κόσμος, για να το μάθουν πιθανοί χορηγοί, άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν, εθελοντές, γιατί ξέρετε στις μέρες μας είναι και λίγο δύσκολο με τα, και περισσότερο από όλα ταλαιπωρείστε εσείς με τα μέσα ενημέρωσης, είναι μια περίοδος με απεργία, με στάση, πολλές φορές έχουμε δώσει συνέντευξη τύπου που δεν έχετε κανένας γιατί τυχαίνει να υπάρχει κάποια στάση εργασίας, γιατί πολλοί κόσμος λέει δεν το μάθαμε, δεν προλάβαμε να ενημερωθούμε. Σκεφτήκαμε να το κάνουμε περίπου 3,5 εβδομάδες πριν για να διαρρεύσει, να διακινηθεί, να το μάθει ο κόσμος, για να έχουμε ως δυνατόν πιο καλή ενημέρωση και του κόσμου που θα έρθει, αλλά και πιθανών χορηγών, ανθρώπων που θέλουν να βοηθήσουν, εθελοντών. Αυτός ήταν ο σκοπός και λίγες μέρες πριν από το event, από τον μαραθώνιο, θα έχουμε τη χαρά έτσι πάλι να τα πούμε για να σας δώσουμε πολύ συγκεκριμένα στοιχεία για το τι ακριβώς θα συμβεί και για τα τελικά στοιχεία της διοργάνωσης. Πάντως βλέπω, Δήμαρχε, το πόσο ζεις αυτή τη διοργάνωση, έχεις ακόμα το βραχιολάκι από το μαραθώνιο. Ναι. Δεν το βγάζω από τη μέρα που το φόρεσα εκείνη τη μέρα. Ελπίζω βέβαια αυτή τη φορά να μην έχουμε κανένα τέτοιο κακό γεγονός, να είναι μια κακή ανάμνηση μόνο. Όλα θα πάνε καλά. Ο αθλητισμός φέρνει μόνο χαρά στον κόσμο και προωθεί ιδεώδη σημαντικά. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιοι χρησιμοποίησαν μια τέτοια διοργάνωση για να κάνουν κάτι κακό. Νομίζω ότι όλοι ξεκινάμε με τις καλύτερες προθέσεις, απόδειξη και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκονται δίπλα, όπως και εσείς, και νομίζω θα είναι μια μεγάλη γιορτή. Ακριβώς. Να πούμε και κάτι τελευταίο. Όπως είπε και ο Γιάννης ο Ποδιώτης, και ο νυχτερινός ημιμαραθώνιος και ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Διεθνής Μαραθώνιος, εντάσσεται στις διοργανώσεις που υποστηρίζονται και είναι στο πρόγραμμα του Θεσσαλονίκη Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νέους 2014. Δηλαδή από τώρα κάνουμε προετοιμασία για τα 2 επόμενα, 6 Απριλίου που θα είναι ο 9ος Διεθνής Μαραθώνιος και 18 Οκτωβρίου του χρόνου που θα είναι ο 3ος Διεθνής Ημιμαραθώνιος. Για να είναι ακόμη καλύτερα να αντιπροσωπεύουν τη Θεσσαλονίκη που θα δεχθεί και τόσο κόσμο από το εξωτερικό. Ήδη έχουμε προχωρήσει πολύ και στο κομμάτι επικοινωνία. Μέσα από το δαιμόνιο μυαλό των στελεχών μας, χωρίς να ξοδέψουμε χρήματα, έχουμε επισκεφτεί 15 μεγάλους μαραθωνίους του εξωτερικού και έχουμε διαφημίσει τον δικό μας μαραθώνιο και ημιμαραθώνιο. Επίσης έχουμε σε προχωρημένη εξέλιξη την σύμβαση με 5 μεγάλα πρακτορεία του εξωτερικού αθλητικών εκδρομών που θα μας συμπεριλάβουν στο πρόγραμμά τους. Του χρόνου λοιπόν θα έχουμε τη χαρά να υποδεχτούμε και πάρα πολλούς ξένους αθλητές και υψηλού επίπεδου αλλά και μέσου επίπεδου δρομέων υγείας. Παράλληλα, δεν θέλω να ευχαριστήσω και την Μαρία την Πασχαλίδου που ήταν βασικότατο συντελεστής στο να καθιερωθεί πέρσι αυτός ο αγώνας. Να ξαναγεννήσει η πόλη μας και τον διεθνή νυχτερινό ημιμαραθώνιο. Και ίσως κάτι που δεν γνωρίζετε, πέρασε και προχθές από το Δημοτικό Συμβούλιο, ότι στις 25 Οκτωβρίου θα έχουμε έναν αγώνα ράγμπι στην πλατεία Αριστοτέλους. Φιλοδοξούμε η Θεσσαλονίκη να είναι η πόλη των αγωνισμάτων και κυρίως των λαϊκών αγωνισμάτων, όπου θα στηθεί ένα γήπεδο ράγμπι στην πλατεία Αριστοτέλους με φυσικό χορτοτάπητα και θα παίξουν βέβαια ένα αγώνα επίδειξης, μην φαντάζεστε κανονικό αγώνα. Η εθνική ομάδα της Ελλάδας και της Ρουμανίας
εν ώψη του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος που θα γίνει του χρόνου το Μάιο. Που δεν θα γίνει δεστρατεία στο τέλος το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, θα γίνει μάλλον στο Καφτατζόγλιο στάδιο. Είναι πολύ ωραία ιδέα καταρχήν. Όπως είχαμε το ποδήλατο προχθές, έχουμε αυτόν τον αγώνα, θα έχουμε σύντομα και ράκτη. Νομίζω η Θεσσαλονίκη ανέκαθεν η πόλη που αναδείκνυε τις αθλητικές ομάδες. Είναι η πόλη που ξεκίνησε το μπάσκετ στην Ελλάδα. Νομίζω ότι θα πρέπει σιγά σιγά να γίνει και μια πόλη που αναδεικνύει τα λαϊκά αθλήματα, το λαϊκό αθλητισμό και ίσως και κάποια άλλα αθλήματα τα οποία είναι τόσο ενδιαφέροντα και στα οποία μπορεί κανείς πολύ πιο εύκολα. Για το πρόγραμμα, πότε είναι οι δρόμοι. Ναι, έχουν. Έχετε πάρει όλη την προκήρυξη του αγώνα σε αυτό το CD και κάποιο υλικό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, γιατί από εσάς αυτό που είπε ο Κώστας ο Ζέρβας, αυτό θέλουμε. Να μάθει και ο τελευταίος συμπολίτης μας, αλλά και ο τελευταίος Έλληνας, αν είναι δυνατόν, για αυτόν τον αγώνα. Οι πάντες να το μάθουν, μόνο καλό είναι αυτό. Θα έρθουν οι οικογένειες να τρέξουν, τι το πιο ωραίο να πάρει. Μπορώ να λέω πολλά για το πόσο πολύ μου αρέσει αυτό το πράγμα. Έχω αθλητές που ήταν πρωταθλητές των 100 μέτρων και αυτή τη στιγμή είναι και οι δύο 45 χρονών. 40 είναι η κοπέλα, 45 ο σύζυγος. Και γυρίζουν όλη την Ελλάδα πλέον και έχουν αρχίσει και κάνουν και εκδρομές στο εξωτερικό για να συμμετέχουν σε δρόμους υγείας. Τους αρέσει πάρα πολύ, έχουν βρει πάρα πολύ ωραίο τον αθλητικό τουρισμό. Η αφετηρία του ημιμαραθωνίου είναι στη Λεωφόρο Νίκης και αφού ακολουθήσουν μια διαδρομή πολύ πολύ ευχάριστη, δηλαδή μέχρι το Μακεδονία Παλάς, μετά από Παρασκευοπούλου, πίσω Βασιλής Όλγας, όλη την Τζιμισκή μέχρι τα δικαστήρια και αναστροφή από Λεωφόρο Νίκης επί 3 είναι για τους ημιμαραθωνοδρόμους και θα γίνει με τη δύση του ηλίου, 18 και 42. Ορισμένα ημερολόγια γράφουν 17 και 42, είναι ανενημέρωτα. Το αστεροσκοπείο λέει 18 και 42 είναι η δύση του ηλίου και τότε είναι 18 και 42. Δεν έχουμε καμιά αλλαγή μέχρι τότε στη Δύση και στην Ανατολή. Άμα αλλάξει και αυτό, λόγω Τρόικας. Λοιπόν, σε σχέση με πέρσι ήταν 7 η ώρα το πεντάρι, αλλά έγιναν κάποια μπερδέματα και δεν ήταν τόσο καλό αυτό. 9 παρά 20 θα δοθεί η εκκίνηση των 5 χιλιόμετρων. Δηλαδή, αφού οι μαραθωνοδρόμοι οι πιο καλοί θα έχουν τερματίσει και οι υπόλοιποι θα είναι προς το τέλος της διαδρομής τους, θα δοθεί η εκκίνηση των 5 χιλιόμετρων για να το ευχαριστηθούν. Γιατί εκεί θα έχουμε οικογένειες, θα έχουμε παιδάκια, ορισμένοι θα έχουν και τα μωρά τους με τα καρότσια. Θα είναι πολύ όμορφη εικόνα. Θα ξεκινήσουν 9 παρά 20 και θα κάνουν από το Δημαρχείο, από εδώ θα ξεκινήσουν μπροστά και θα ακολουθήσουν τη διαδρομή του μαραθωνίου. Δηλαδή, όλη την Τζιμισκή μέχρι τα δικαστήρια, αναστροφή μέσω Λεωφόρου Νίκης και τερματισμό, κοινό σημείο τερματισμού, ο Λευκός Πύργος. Για τους ειδικούς, δηλαδή ο μετρητής της ΙΑΦ που ήρθε και τη μέτρησε πέρσι για να την πιστοποιήσει, γιατί είναι πιστοποιημένες και οι δύο διαδρομές. Δηλαδή, ακόμα και ο κύριος Παναγιώτης ο Σαμαράς που προανέφερα, που είναι γεννημένος το 29, έχει ατομικό ρεκόρ με τσιπάκι ηλεκτρονικά χρονομετρημένο ακριβώς στα 5 χιλιόμετρα. Είναι 5 χιλιόμετρα ακριβώς πιστοποιημένα από την Παγκόσμια Ομοσπονδία και 21% όπως πρέπει να είναι του ημιμαραθωνίου. Βεβαίως γίνεται σύσταση από εμάς, από τους διοργανωτές, να εξεταστεί και συμμετέχει με προσωπική του ευθύνη. Αλλά ήδη έχουμε και στην ιστοσελίδα και ιατρικές συμβουλές και διατροφικές συμβουλές και προπονητικές συμβουλές. Έχουμε τα πάντα. Αλλά πάνω απ' όλα έχουμε τη συμβουλή, όπως ούτως ή άλλως όλοι μας πρέπει να εξεταζόμαστε, τρέχουμε, δεν τρέχουμε, πόσο μάλλον όταν συμμετέχουμε σε δρόμους υγείας. Και προφανώς θα υπάρχουν διασώστες, θα υπάρχουν. Και αυτό είναι το καμάρι μας. Έχουμε πάρα πολλές ομάδες. Βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε πάρα πολλά ευχαριστήρια mail από ανθρώπους που ήρθαν από το εξωτερικό, που χαρακτηριστικά λένε ότι σε όλη τη διαδρομή του μαραθωνίου νιώθαμε έναν άνθρωπο δίπλα μας να μας προστατεύει. Ποτέ δεν μπορείς να αποκλείσεις το ενδεχόμενο κάποιου ατυχήματος. Προσπαθούμε όμως, πρώτο μας μέλημα είναι η ασφάλεια των δρομέων. Μέχρι τώρα είμαστε στην ευχάριστη να σας πούμε δεν είχαμε κανένα ατύχημα σοβαρό. Είχαμε κάποια ψηλό ατυχήματα που τα αντιμετωπίσαμε αμέσως. Έχουμε πάρα πολύ καλή. Έχουμε πολλές διασωστικές ομάδες, έχουμε πολλούς γιατρούς, τα πάντα. Πότε θα ξεκινήσει ο κόσμος δίαιτα, κόψιμο τσιγάρο, φυσική κατάσταση. Δίαιτα όμως σημαίνει καλή διατροφή. Γιατί το χειρότερο περιστατικό που αντιμετωπίσαμε ήταν ένα φοβερό παιδί τριαντάρης. Θυμάσαι, ένας ποδοσφαιριστής από ένα χωριό των Γιαννητσών, το ξέχασα ποιο χωριό είναι, που του είπαν οι φίλοι του ότι έχει κιλά. Ποιος ένας ποδοσφαιριστής που έπαιζε στο τοπικό πρωτάθλημα είχε κιλά. Και τον έβαλαν να μην τρώει για να είναι ελαφρύς, για να τρέξει μαραθώνιο. Στα 20 χιλιόμετρα έπαθε υπογλυκαιμικό σοκ, ήταν το πιο δύσκολο. Αμέσως τον βρήκαν τα παιδιά, αμέσως τον μεταφέρανε στο Παπαγεωργίου
Και φυσικά η οικογένειά του και ο ίδιος μας ευχαριστεί ακόμα που τόσο γρήγορα του παρήχαμε. Ήταν το πιο επικίνδυνο περιστατικό. Δίαιτα σημαίνει σωστή διατροφή, δεν σημαίνει δεν τρώμε. Κάποιος που αθλείται πρέπει να τρώει συνεχώς. Σωστά και συνεχώς.